Λοιπόν, εδώ έχουμε κατασκευάσει δύο κυκλώματα βασισμένα στο μικρολεπτή του Arduino. Το ένα περιέχει ρελιέ για διαχείριση των ηλεκτρικών και επίσης μια μικρή σελίνα. Το δεύτερο έχει αισθητήρες θερμοκρασίας, ένα μπαζαράκι να παράγει ήχο, ένα μικρό LED για να ξέρουμε πότε είναι ανοιχτό ή κλειστό το κύκλωμα του αισθητήρα της πόρτας, και επίσης είναι συνδεδεμένο και με ένα φωτοκύτταρο για να ξέρουμε πότε υπάρχει παρουσία κίνησης στον χώρο. Επίσης είναι συνδεδεμένα με έναν υπολογιστή ο οποίος τρέχει το λογισμικό γραμμένο σε processing, το οποίο δρομολογεί δεδομένα μέσω IP σε αυτό εκεί το router, και στη συνέχεια συσκευές οι οποίες είναι συνδεδεμένες πάνω σε αυτό το router, σε αυτό το τοπικό δίκτυο δηλαδή, μέσω Wi-Fi, όπως αυτό εδώ το tablet, και στη συνέχεια όπως θα δούμε ένας άλλος υπολογιστής, μπορούν μέσω επίσης ένα λογισμικό που έχουμε αναπτύξει πάνω σε processing να έχουν διαχείριση των δύο πλακετών, να παίρνουν πληροφορίες και να αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Το λογισμικό είναι αυτό εδώ πέρα. Λέμε ότι αποτελείται από πληροφορίες όπως που έρχονται από τον αισθητήρα της πόρτας, αισθητήρα θερμοκρασίας, και επίσης υπάρχει μια λάμπα η οποία υποδεικνύει την κατάσταση της λάμπας, την οποία έχουμε συνδεμένη πάνω στο κύκλωμά μας. Πατώντας τη λάμπα βλέπουμε ότι αλλάζει κατάσταση, ανοίγει το ρελιές που βρίσκεται πάνω στο κύκλωμα και τροφοδοτεί τη λάμπα. Επίσης, με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να τον ενεργοποιήσουμε. Βλέπουμε ότι γίνεται άμεσα η κάθε ενέργεια. Επίσης, έχουμε τον αισθητήρα της πόρτας και έχουμε προγραμματίσει την πλακέτα μας έτσι, ώστε όταν ανοίξουμε την πόρτα, η λάμπα να ανοίξει αυτόματα σε πολύ λίγο, όπως βλέπουμε από μόνη της. Επίσης, διαπιστώνουμε ότι μας ενημερώνει ότι η πόρτα είναι ανοιχτή. Όσο η πόρτα είναι ανοιχτή, παραμένει και η λάμπα ανοιχτή. Μόλις κλείσουμε την πόρτα, η λάμπα κλείνει αυτόματα. Επίσης, ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχουμε είναι πληροφορίες από τον αισθητήρα κίνησης. Με το που ο αισθητήρας ενεργοποιηθεί, παίρνουμε την ανάλογη πληροφορία. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο, καθώς κάθε φορά που ανάβουμε τη λάμπα, η λάμπα αναμένει, όσο ελέγχεται ότι όντως υπάρχει κάποιος στο χώρο και κινείται. Αλλιώς, για λόγους οικονομίας, η λάμπα κλείνει αυτόματα. Επίσης, άλλη μια σημαντική λειτουργία είναι ότι υπάρχει δυνατότητα να ενεργοποιηθεί κάποια τυπική προστασία. Δηλαδή, όταν έχουμε ενεργοποιημένη την ασφάλεια χώρου και διαπιστωθεί ότι έχει ανοίξει πόρτα, είτε διαπιστωθεί κίνηση στο χώρο, τότε αρχίζει να χτυπάει μια σιρήνα, η οποία βρίσκεται πάνω στο κύκλωμά μας. Θα κλείσουμε την πόρτα, συνεχίζει να χτυπάει και θα ενεργοποιηθεί μόλις θα σταματήσουμε. Επίσης, το ίδιο συμβαίνει όταν διαπιστωθεί κάποια κίνηση στο χώρο. Για παράδειγμα.
Εδώ βλέπουμε την ίδια εφαρμογή εδώ πέρα σε περιβάλλον Windows και εδώ σε περιβάλλον Android. Ουσιαστικά πρόκειται για την ίδια εφαρμογή, καθώς η processing μας δίνει τη δυνατότητα με τον ίδιο κώδικα να εξάγουμε εφαρμογές για πολλές διαφορετικές πλατφόρμες. Από ό,τι βλέπουμε αυτή τη στιγμή και οι δύο συσκευές είναι συνδεμένες με το σύστημα του αυτοματισμού μας. Αυτό σημαίνει επίσης ότι ενημερώνονται ζωντανά και οι δύο εφαρμογές και στις δύο διαφορετικές συσκευές την ίδια στιγμή. Για παράδειγμα, όταν ανοίξω το φως, τόσο στο tablet όσο και στον υπολογιστή φαίνεται ταυτόχρονα έχει ενεργοποιηθεί η λάμπα και πράγματι αυτό έχει σημείο. Επίσης βλέπουμε τη θερμοκρασία με τον ίδιο τρόπο να εμφανίζεται, όπως επίσης και άλλες λειτουργίες ενεργοποιούνται και οι συσκευές ενημερώνονται σε πραγματικό χρόνο.